Τώρα έρχομαι στον κύριο Αριστοφάνη Στεφάτο. Είναι ο Διευθύνων Σύμβουλος της ΕΔΕΙΕΠ. Έχω μετά ένα-δυο ενδιαφέροντα ερωτήματα για αυτόν, αλλά ας τον ακούσουμε πρώτα σε μια αρχική τοποθέτηση. Ναι, παρακαλώ για συντομία. Βεβαίως. Καλησπέρα σας. Ακούστηκαν πολύ σωστά πράγματα μέχρι τώρα. Εγώ απλώς θέλω να προσθέσω κάτι. Η ενεργειακή μετάβαση είναι κάτι το οποίο δεν έχει ξαναγίνει, τουλάχιστον από όσο γνωρίζω, στην ανθρώπινη ιστορία. Η κλίμακα της αλλαγής και ο χρόνος τον οποίο επιχειρούμε να το κάνουμε σε παγκόσμιο επίπεδο είναι κάτι το πρωτοφανές. Δεν έχουν ιστορικό προηγούμενο, συνεπώς, γιατί το τονίζω, θα πρέπει να είμαστε προετοιμασμένοι για εκπλήξεις. Μιλάμε για νικητές και ηττημένους, ανάλογα με τις επιλογές που μπορεί να κάνουμε. Εγώ θα ήθελα να το δούμε πιο θετικά και να μιλήσουμε, να είμαστε ευέλικτοι και να έχουμε ένα σχέδιο μετάβασης, το οποίο να μπορεί να προσαρμόζεται εύκολα στις παραμέτρους. Τώρα, πολύ γρήγορα, όπως ήδη υπόθηκε, δεν είναι μόνο το κόστος το οποίο έρχεται να μας προβληματίσει, αλλά είναι και τα γεωπολιτικά θέματα, γιατί πάνε να ανατραπούν παραδοσιακές ισορροπίες στον πλανήτη, οπότε όλα αυτά θα πρέπει να τα έχουμε στο μυαλό μας, είναι πολύ δύσκολο να τα προβλέψουμε. Τώρα, η Ελλάδα έχει κάνει πολύ αποφασιστικά βήματα τα τελευταία χρόνια και νομίζω ότι αυτά μας φέρνουν στο προσκήνιο αυτής της μετάβασης. Δεν παρακολουθούμε τις εξελίξεις, αλλά θα τολμούσα να πω ότι βρισκόμαστε μπροστά από αυτές και θα τονίσω τρεις. Η πρώτη έχει να κάνει με την εξερεύνηση εγχώριων κοιτασμάτων φυσικού αερίου. Το 2022 ο Πρωθυπουργός της χώρας ήρθε στα γραφεία μας, ο κ. Μητσοτάκης, και ανακοίνωσε ότι αποτελεί μια στρατηγική προτεραιότητα. Και αμέσως μετά, μέσα σε 13 μήνες, ολοκληρώθηκαν 7 προγράμματα χαρτογράφησης του πυθμένα μας για να εντοπίσουμε κοιτάσματα. Έτσι, σαν μέτρο αναφοράς, να πω ότι τα προηγούμενα 9 χρόνια κάναμε μόνο 2. Μέσα σε 13 μήνες κάναμε 7. Και αυτά τα κάναμε φυσικά μαζί με τους επενδυτές μας. Ξεχωρίζω ανάμεσα σε άλλους εξαιρετικές ελληνικές εταιρείες. Υπάρχει και η ExxonMobil, η μεγαλύτερη ενεργειακή εταιρεία στον κόσμο. Τώρα, επειδή όμως αυτή η προσπάθεια δεν είναι μια προσπάθεια να κρατηθούμε στο παρελθόν και να εγκλωβίσουμε την Ελλάδα σε μια οικονομία υδρογονανθράκων, έχουν γίνει σημαντικά βήματα καθαρά στη μετάβαση. Ανάμεσα σε αυτά είναι ο μετασχηματισμός της ΕΔΕΗ σε ΕΔΕΙΕΠ. Και τι σημαίνει? Προσθέσαμε τους ενεργειακούς πόρους, γιατί η κρατική εταιρεία πλέον αναλαμβάνει να ηγηθεί την αποθήκευση, τη δέσμευση αποθήκευση διοξιδίου του άνθρακα. Είναι μια λύση απαραίτητη για τη βιομηχανία. Έχουμε βαριά βιομηχανία στην Ελλάδα, ιδιαίτερα τα δηληστήρια και τη τσιμεντοβιομηχανία, να μην αναφέρω μέταλλα και χάλιβρα, τα οποία για να επιβιώσουν στο μέλλον πρέπει να τους δώσουμε λύσεις, γιατί δεν είναι εύκολο για αυτούς να μειώσουν τις εκπομπές τους. Οπότε γίνονται σημαντικά βήματα και ήδη από πέρυσι κιόλας έχουμε εκδώσει την πρώτη άδεια εξερεύνησης με στόχο να μετατρέψουμε το παλιό κοίτασμα του Πρίνου σε μόνιμη αποθήκη γεωλογικής αποθήκευσης διοξιδίου του άνθρακα. Και επίσης να πω ότι είναι μόλις το δεύτερο ευρωπαϊκό έργο στην ευρύτερη περιοχή μας. Βλέπετε ότι κινούμαστε μπροστά. Το τρίτο και πολύ σημαντικό, και μάλιστα είναι και η συγκυρία, γιατί σήμερα το απόγευμα θα το ανακοινώσουμε δημοσίως, αναλάβαμε να εκπονήσουμε το εθνικό σχέδιο για τα υπεράκτια αιωλικά πάρκα. Ο κύριος Τσάφος πολύ σωστά είπε ότι η Ελλάδα κάθεται πάνω σε ένα θησαυρό. Έχουμε ένα δυναμικό, πέρα από το ηλιακό δυναμικό, το οποίο λόγω της ηλιοφάνειας νομίζω είναι γνωστό και κατανοητό από όλους μας, έχουμε την ευλογία να έχουμε και πολύ δυνατό άνεμο, τον καλύτερο θα έλεγα στην κεντρική και ανατολική Μεσόγειο. Αυτό το δυναμικό οφείλουμε να το αξιοποιήσουμε. Έχουμε περίσσια, περισσότερο από ό,τι μπορούμε να αξιοποιήσουμε. Ο οποίος συνοδεύεται όμως και από έναν άνεμο ψεκασμένων θεωριών στην Ελλάδα. Αυτό πράγματι είναι κάτι το οποίο νομίζω, εγώ να σας πω την αλήθεια, δεν το φοβάμαι. Γιατί αν πλησιάσουμε την κοινωνία και όλους αυτούς οι οποίοι έχουν αντιρρήσεις με πληροφόρηση και τους αποδείξουμε και τους δείξουμε πώς πραγματικά έχουν, είναι θέμα νομίζω επικοινωνίας και να γίνει κατανοητό από τις κοινωνίες τα ωφέλη, γιατί μιλάμε για πολύ καθαρή ενέργεια. Ειλικρινά δεν μπορώ να φανταστώ πολλά έργα που έχουν μικρότερο περιβαλλοντικό αποτύπωμα από αυτά. Σας ευχαριστώ θερμά, ευχαριστώ το Διευθύνοντα Σύμβουλο της ΕΔΕΙΕΠ.